Πάμε, παιδιά, πάμε. Πάμε. Δεν τον επάνω, ανέστε καλύτερα. Δεν τον ανέστη πάνω καλά. Δεν τον επάνω καλά. Έλα μπροστά, έφυγες πίσω, έλα λίγο μπροστά να σε πιάνω καλά. Κι άλλο. Μη βιάζεσαι, δεν τον είναι καλά πάνω. Μη βιάζεσαι, είσαι μπροστά εκεί, θέλω πίσω να πάει η μπάρα. Μπράβο ρε Χαράλαμπε, μπράβο. Ξεκουράσου Χαράλαμπε, ξεκουράσου καλά. Μπράβο. Εύη, άνοιξε λίγο. Σιγά θα πέσει μαλάκα. Πάμε, μπαίνεις τώρα, μπαίνεις. Μπαίνεις, έλα. Πάμε, δεν το παρατάμε, ξεκουράσου εκεί. Ξεκουράσου. Πάμε ρε Ανέστη. Βγαίνει, πάμε Χαράλαμπε. Πόσα έχεις ακόμα? 1-1, θα πάρεις ρεστ μετά για τα 15. Πάμε. Μη βιάζεσαι, ξεκουράσου. Θα βγει, πάμε. Μπράβο. Αυτό είναι. Ξανακάτσε, δεν μετράει αυτό, ξανακάτσε. Μπράβο. Ξεκουράσου. Έλα Ανέστη, πάμε λίγο μπροστά την μπάρα. Ξεκουράσου, μόλις τελειώσει Ανέστη θα μπεις. Δεν τον είναι καλά πάνω. Πίσω η μπάρα από το κεφάλι. Μπράβο. Πάμε ρε Χαράλαμπε, πάμε γόρι μου. Πάμε. 5, μπράβο ρε, μπράβο. Άλλα τόσα είναι, πάμε. Τελειώσαμε. Πάμε. Μην ξεκολλάς από το έδαφος στα πόδια. Μην ξεκολλάνε. Άλλα 3 είναι, πάμε. Μπράβο πιστόλι. Μπράβο. Το έκανες πιο γρήγορα, Ανέστη. Πιο γρήγορα το ήταν το προηγούμενο. Πάμε ρε.
Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο ρε πιστόλι. Μπράβο ρε. Ελάτε, έλα λίγο. Μπάρα 15 κιλών, 5 κιλά plate. 5 κιλά plate, μπάρα 15 κιλών, 5 κιλά plate, 5 κιλά plate. Παπαγιάννου Χαράλαμπος, Γιώνα throw down, Ουντένα. Κοπάτης Ανέστης, Γιώνα throw down, Ουντένα.